Κύριε Πετζά, έγινε σεισμός στη Δυτική Αττική? Έγινε κάποιο σεισμός και δεν το ξέρουμε? Προφανώς έχει γίνει. Και δεν είναι ότι έχει γίνει σεισμός, είναι και διαρκείας. Και στην Αθήνα. Αλλιώς δεν εξηγείται αυτό που συμβαίνει. Στο Ενεγίλ. Το Ενεγίλ φτιάχτηκε πριν από 20 χρόνια. Και λειτουργήσε μόλις και μεταβίας πριν από 7. Στα ειδικά επαγγελματικά λύκεια και γυμνάσια, τα χρόνια δεν είναι ίδια με τα υπόλοιπα. Είναι 4 και 4 χρόνια. Είναι συνολικά 8 τα χρόνια. Το φτιάχνετε σε ένα κτίριο εντελώς ακατάλληλο, μα εντελώς ακατάλληλο, προοριζόμενο για ένα χι αριθμό μαθητών, που δεν ξεπερνούν τους 100. Μιλάμε όχι για κατάλληλο. Εκεί δεν στέλνατε ούτε κανονικό παιδί. Όχι παιδί το οποίο έχει προβλήματα. Και αφού συμβαίνει αυτό, και αφού λειτουργεί, έρχονται οι γονείς οι οποίοι διαμαρτύρονται τόσα χρόνια, ότι το σχολείο δεν κάνει, δεν φτάνει, δεν είναι επαρκές, δεν μπορεί να λειτουργήσει. Και πάνε φέτος το Σεπτέμβρη 187 παιδιά. Και τους λέει το κράτος, το ελληνικό, σήμερα δεν μπορεί, ούτε στην Τουρκία αυτή τη στιγμή που μετακινούν τους πληθυσμούς από εδώ και από εκεί. Θα πάρετε τα παιδιά σας 187, παιδιά με αυτισμό, παιδιά με εννοητική στέρηση, παιδιά με ένα σωρό προβλήματα και θα τα πάτε όλα σούμπιτα στο 14ο. Και τα παιδιά του 14ου τα παίρνουν όλα σούμπιτα και τα πάνε στο 11ο. Και γίνεται το ανάστα ο Κύριος σε γονείς, σε παιδιά, σε οικογένειες, με προβλήματα και χωρίς προβλήματα. Ξαφνικά απέκτησαν όλοι προβλήματα. Σε ένα κτίριο που δεν προοριζόταν για τέτοια παιδιά. Έχουν περάσει όσοι μήνες πέρασαν μέχρι αυτή τη στιγμή. Μένουν εντελώς ακατάλληλα. Δηλαδή, το τόσο να συμβεί. Όχι μεγάλο σεισμός, μισό ρίχτερ να συμβεί. Αυτά τα παιδιά από πού θα φύγουνε? Πώς θα φύγουνε? Και λέω, αν έχει γίνει σεισμός, διότι η κατάσταση είναι τέτοια, ώστε βάζετε 70 παιδιά, κύριε Πρόεδρε, 70 παιδιά, να κάνουν ενιαίο μάθημα από διαφορετικές τάξεις σε ένα αμφιθέατρο. Σε ένα αμφιθεατριάκι, αν δεν έχετε πάει ποτέ, εγώ έχω πάει 500 φορές και το έχω δει. 70 παιδιά, διαφορετικών ηλικιών και διαφορετικών προβλημάτων. Πάρτε και στηβάξτε 70 παιδιά, κανονικά, παιδιά χωρίς πρόβλημα. Και βάλτε 70 παιδιά με αυτισμό, με νοητική στέρηση, με διάσπαση προσοχής, σε ενιαίο μάθημα 70 άτομα σε ένα χώρο. Δεν πάνε αυτός ο χώρος εδώ μέσα, στον οποίο καθόμαστε εμείς πολυτελώς. Μόλις 400. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Δεν σας κάνω την ερώτηση για να μου απαντήσετε στα ερωτήματα όπως είναι γραμμένα από κάτω. Σας κάνω την ερώτηση και είναι προφανώς λίγες μέρες πριν από τις εκλογές. Για να μου πείτε τι θα κάνετε για το κτηριακό των ειδικών σχολείων. Πότε θα πάψετε να φέρετε σε αυτά τα παιδιά σαν να είναι κόστος. Τίποτε άλλο. Εδώ και τώρα όμως. Πρέπει να πάρετε τώρα αποφάσεις. Δεν να μου πείτε θα. Ή να μου πείτε 1, 2, 3, 4, 5. Και να είναι και υποχρεωτικά για την τωρινή, την αυριανή και τη μεθαυριανή και δεν με ενδιαφέρει ποια από τις κυβερνήσεις θα προκύψουν. Κύριε Υπουργέ, ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Αντιλαμβάνομαι το ύφος της κυρίας Κανέλη ότι απευθύνεται συνολικά στις κυβερνήσεις και όχι στο πρόσωπό μου. Αλλά θα πρέπει να απαντήσω και επομένως θα αφήσω το ζήτημα της απάντησης που έχει ετοιμαστεί από τις υπηρεσίες να μιλήσω και εγώ από καρδιάς, όπως πιστεύω ότι μίλησε και η κυρία Κανέλη. Η ευαισθησία μας για τα σχολεία και τους μαθητές μας, είτε είναι άτομα με αναπηρίες, είτε είναι οποιοδήποτε παιδί στην κάθε γωνιά της πατρίδας μας, είναι δεδομένη. Κυρία Κανέλη, δεν πιστεύω ότι κάποιος εδώ μέσα έχει περισσότερη κοινωνική ευαισθησία από κάποιον άλλο. Όλοι προσπαθούμε να κάνουμε το καλύτερο δυνατό. Δεν ξέρω τι κάνανε προηγούμενοι που είπατε για τα 20 χρόνια. Θα σας πω τι κάνουμε εμείς όσον αφορά γενικά για τα ζητήματα της σχολικής στέγης, στα οποία θα επανέλθω από πλευράς της αρμοδιότητας για να είναι καθαρός όσους μας ακούνε. Αυτή τη στιγμή, στο πρόγραμμα Αντώνης Τρίτσης του Υπουργείου Ιστορικών, κυρία Κατσέλη, κυρία Κανέλη, με συγχωρείτε, είναι ενταγμένα 21 έργα δήμων, προϋπολογισμού συνολικά με την ολοκλήρωσή τους ύψους 118 εκατομμυρίων ευρώ. Είναι ένα μεγάλο πρώτο βήμα στην κατεύθυνση της αναβάθμισης της σχολικής στέγης στη χώρα μας.
Για πάρα πολλά χρόνια, όλη την προηγούμενη δεκαετία, ξέρουμε ότι λόγω της δημοσιονομικής κρίσης υπήρξε μία έλλειψη πόρων για τη χρηματοδότηση διαφόρων δημοσίων επενδύσεων, μεταξύ αυτών και στη σχολική στέγη, η οποία αντιστρέφεται. Επαναλαμβάνω, 118 εκατομμύρια ευρώ για 21 έργα δήμων σε σχολικά συγκροτήματα στη χώρα αυτή τη στιγμή, μέσω του προγράμματος Αντώνης Τρίτσης του Υπουργείου Εσωτερικών και μόνο. Δεν μιλάω για ΣΔΙΤΗ ή άλλα θέματα που είναι στην αρμοδιότητα άλλων Υπουργείων. Άρα, το θέμα το κτηριολογικό όσον αφορά τους πόρους αρχίζει και αντιμετωπίζεται. Δεν μπορώ να παραβλέψω όμως ότι το ζήτημα της σχολικής στέγης είναι αρμοδιότητα αποκλειστικά των Δήμων. Το Σύνταγμά μας προβλέπει το τεκμήριο αρμοδιότητας υπέρ των Δήμων και της αυτοδιοίκησης. Εφόσον λοιπόν αυτή η αρμοδιότητα έχει μεταφερθεί στην αυτοδιοίκηση, εκείνη είναι αρμόδια για την εξέβρεση της κατάλληλης σχολικής στέγης και εμείς συνδράμουμε επικουρικά με τις χρηματοδοτήσεις αυτές τις οποίες σας είπα. Επίσης, για τα άτομα με αναπηρία γενικά, ξέρετε ότι με χρηματοδότηση από τα διάφορα προγράμματα του ΕΣΠΑ, του Υπουργείου Εργασίας και Κοινωνικών Υποθέσεων και του Υπουργείου Εσωτερικών μέσω της ΕΤΑ, πάνω από 350 εκατομμύρια ευρώ δίνονται τώρα που μιλάμε για φρεφονιπιακούς σταθμούς σε ένα μέρος τους, αλλά και ένα πολύ μεγάλο μέρος για τα κέντρα δημιουργικής απασχόλησης παιδιών, ιδίως με αναπηρία που κανένα παιδί που γίνεται αίτηση για να βρει θέση στα κέντρα δημιουργικής απασχόλησης παιδιών με αναπηρία δεν μένει εκτός. Άρα, σε δύο πτυχές την ευαισθησία την οποία κι εσείς αναζητείτε, εγώ θέλω να πω ότι την δείχνουμε στην πράξη. Το ένα είναι με χρηματοδοτήσεις για ανέγερση νέων σχολικών ομάδων. Δεύτερον, για τα κέντρα δημιουργικής απασχόλησης παιδιών με αναπηρία. Τρίτον, με την χρηματοδότηση των Δήμων εκεί που απαιτείται. Τώρα, ειδικά για τα δύο αυτά ζητήματα που με ρωτάτε, θα καταθέσω στα πρακτικά δύο απαντητικές επιστολές από τους Δήμους Περιστερίου και Γάλλιο για τις ενέργειες που γίνονται. Ειδικά για το θέμα του ζητήματος του ΕΝΙΓΕΛ Περιστερίου. Ανοχή σας, κύριε Πρόεδρε, αν θα ήθελα για ένα λεπτό. Αναφέρω ότι τα έργα τα οποία εκτελούνται θα ολοκληρωθούν εντός του σχολικού έτους. Οι απαραίτητες τεχνικές εργασίες, επομένως, θα ολοκληρωθούν φέτος, ώστε το πρώην κτίριο του 14ου Γυμνασίου Περιστερίου να είναι απολύτως ασφαλές και λειτουργικό για το συγκεκριμένο ειδικό μαθητικό σύνολο. Ωστόσο, για τη στέγαση που είπατε πριν, για το 14ο Γυμνάσιο με το 11ο Λύκειο Περιστερίου, αρμόδιο είναι το Υπουργείο Παιδείας που έχει εγκρίνει το κτηριολογικό πρόγραμμα, λαμβάνοντας υπόψη τις συνθήκες και τις προδιαγραφές του κτηρίου. Όσον αφορά το Εργαστήριο Ειδικής Επαγγελματικής Εκπαίδευσης και Κατάρτισης του Περιστερίου, αναφέρω ότι με τη χρηματοδότηση από τις κτηριακές υποδομές ύψους 1.090.000 ευρώ, είναι ένα έργο το οποίο επί χρόνια, όπως είπατε και εσείς, ήταν στα χαρτιά, την άνοιξη του 2022 άρχισε να υλοποιείται. Οι εργασίες επισκευής του κτηρίου αφορούν εργασίες ενεργειακής αναβάθμισης, αναδιαρρυθμίσης, προσθήκης ανελκυστήρων και γενικά εργασιών που θα προσφέρουν στους μαθητές ιδανικές και απαραίτητες συνθήκες προκειμένου να έχουν εκεί την εκπαίδευση την οποία όλοι απαιτούμε. Η ολοκλήρωση του έργου αναμένεται και σε αυτή την περίπτωση εντός του σχολικού έτους. Αυτά θα ήθελα να πω σε αυτή την φάση, κύριε Πρόεδρε, και φυλάσσουμε για δευτερολογία μου. Ευχαριστώ. Κυρία Κανέλη. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Δεν το περίμενα, κύριε Πέτσα. Την απάντησή σας δεν την περίμενα. Βρίσκω βαθιά απογοητευτική. Και αν θα σας έλεγα και φθηνά προεκλογική. Στα αλήθεια, σας έκανα αυτή την ερώτηση και έρχεστε και μου λέτε πώς ευαισθητήσατε και τι κάνατε. Σας λέω ότι ένα σχολείο που ήταν να λειτουργήσει 20 χρόνια λειτουργεί 7. Από τα 7 τα 4 κυβερνήσατε εσείς. Και μαθηματικά να το δείτε, από τα 7 έχετε λειτουργήσει τα περισσότερα αυτό το σχολείο. Σας είπα εγώ ότι διαφέρει η προηγούμενη κυβέρνηση και η προπροηγούμενη και η προπροηγούμενη. Στα αλήθεια. Ξέρετε πολύ καλά με ποιον μιλάτε. Εμείς σας λέμε ότι μοιάζετε σαν ποιος σταγόνες νερό που διαφέρει το ποτήρι στο οποίο μπαίνει. Έχετε καμία διαφορά σαν σύστημα. Ούτε έβαλα εγώ ευαισθησιόμετρο αυτή τη στιγμή. Πρακτικά τι έχετε να μου πείτε. Το Υπουργείο Εσωτερικών τι κάνει δηλαδή με τους Δήμους. Γιατί υπάρχει Υπουργείο Εσωτερικών. Για να διεξάγει εκλογές. Πώς γίνεται ξαφνικά να προχωράει η τεχνολογία που να με πάρει και να με σηκώσει και τα λεφτά για να γίνουν οι εκλογές έτσι ώστε να μάθουμε το αποτέλεσμα στις 9. Και το ποιοι θα βγούμε βουλευτές στις 11. Αυτό το κάναμε. Μαγικό! Του κουτούκου πατήσαμε τα κουμπάκια, ήρθαν τα λεφτά, ήρθε το ΕΣΠΑ, ήρθε το ένα και το κάναμε. Καλώς το κάναμε. Πώς σε ορισμένα πράγματα γίνονται τόσο εύκολα και τόσο γρήγορα, και αυτό το πράγμα από τα 20 χρόνια φτάνει στα 7 για να λειτουργήσει, και από τα 7 για να λειτουργήσει καταντάει να είναι μετακομιζόμενα τα παιδιά σε ένα κτίριο που έρχεστε εδώ και μου λέτε, το έχετε ελέγξει, έχετε πάει να το δει. Έχετε στείλει επιστήμονες. Έχει προχωρήσει επιστήμη και στην αντιμετώπιση των εκπαιδευτικών και ουσιαστικών προβλημάτων των αναπήρων και ειδικά των παιδιών. Με ειδικές ανάγκες. Τα έχετε δει αυτά από κοντά. Κάθεστε και δέχεστε από μόνος σας. Ήρθε κάποιος και σας είπε ότι είναι κατάλληλο το κτίριο.
Καταρχήν, σκέφτε τη λογική. Πώς είναι δυνατόν ένα κτίριο που είναι για παιδιά χωρίς προβλήματα να είναι κατάλληλο για παιδιά με προβλήματα? Πώς γίνεται? Πώς γίνεται, ειλικρινά σας το λέω. Λέει, θα μου πείτε αύριο το πρωί ότι ένας χώρος εδώ πέρα, επειδή είναι φαρδής, κάνει και για 5x5, κάνει και για βουλή. Για παιδιά με προβλήματα μιλάμε. Με λήψη προσωπικού. Οι γονείς είναι στον δρόμο. Έχουν βγει μία και δύο φορές. Έχουν πάει στις πλατείες και διαμαρτύρονται. Έτσι και με ακούσει κάποιος, θα τρομάξει. Αν σκεφτεί, αν ακούσει τα νούμερα. Τα νούμερα. Το κτηριακό πρόβλημα των ειδικών σχολείων είναι θεμελιώδες. Δεν σας έχουν πάρει πρέφα. Έξω, εδώ, παντού. Οι γονείς το πράγμα. Το μαρτύριο. Τα παιδιά του τραβάνε το μαρτύριο. Θα σας φέρω ένα παράδειγμα. Και θα με ακούσει και ο άνθρωπος που ξέρει καλά την Αθήνα, που είναι πρόεδρος αυτή τη στιγμή εκεί πάνω. Στο Δήμο της Αθήνας έχουμε 3 ειδικά νηπιαγωγεία. 6 ειδικά δημοτικά, 1 είναι γύλι στο Θησίο και 1 ΕΚ μόνο στα χαρτιά. Είναι ο μεγαλύτερος Δήμος της χώρας. Στο σύνολο, τα ειδικά σχολεία έχουν πολύ περισσότερους μαθητές σε σχέση με τις προδιαγραφές. Σας φέρω ένα παράδειγμα. Υπάρχει σχολείο το οποίο έπρεπε να έχει στο Εγάλεο, που στεγάζει 4 ειδικά σχολεία. Σε ένα κτίριο έχει 300 μαθητές ηλικίας, ακούστε με, για να δείτε ότι δεν μπορεί κανένας δήμαρχος, κανένας, γιατί έχουμε εκλογές και δημοτικές και περιφερειακές σε λίγο. Άρα λοιπόν, άμα μου απαντήσετε προεκλογικά, απαντήστε μου και γι' αυτό. Παιδιά 5 ως 22 ετών. 300 αντί για 100. Το ίδιο στο ΕΚ του Νέου Ηρακλείου. Οι μαθητές ήταν 90, τόσοι πρέπει να είναι, και αυτή τη στιγμή ξεπερνούν τους 200. Πώς μπορεί να είναι κατάλληλο ένα κτίριο που παίρνει 300 παιδιά από 5 ως 22 και τα στιβάζει στο κτίριο, ένα κτίριο το οποίο είναι φτιαγμένο για 100. Δεν με νοιάζει, δεν αφισβητώ τις ευαισθησίες σας. Δεν με ενδιαφέρει να μιλήσουμε για ευαισθησία, δεν θέλω να κάνω ψυχανάλυση. Τις ευαισθησίες των κομμάτων ή τις ευαισθησίες των υπουργών. Ή της ευαισθησίας των δημάρχων. Δεν με ενδιαφέρει. Το αποτέλεσμα με ενδιαφέρει. Ο προσανατολισμός. Ο προσανατολισμός τι δείχνει στο κτηριακό για τα παιδιά αυτά? Είναι βάρος και είναι κόστος. Ψάχνετε να βρείτε λεφτά από προγραμματάκια. Το ΕΣΠΑ, το τούτο, το κίνο, το τάλλο. Χρειάζονται μαζικοί διορισμοί. Μονιμοποίηση όλων των αναπληρωτών που έχετε μέσα στα σχολεία. Μαζική. Χρειάζονται καινούρια, επιστημονικώς σχεδιασμένα, ειδικά κτίρια για αυτά τα παιδιά. Κυρία Κανέλη, δεν μπορώ άλλο. Ευχαριστώ. Ελάτε, κύριε Υπουργέ. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Νομίζω η κυρία Κανέλη είναι έμπειρη κοινοβουλευτική. Εάν υπάρχει ζήτημα με την καταλληλότητα οποιοδήποτε σχολείο, νομίζω αρμόδιο να απαντήσει είναι το Υπουργείο Παιδείας όσον αφορά τα ζητήματα της καταλληλότητας και της επιτροπής που τα κρίνει. Εγώ είπα ότι όπου υπάρχει ανάγκη από τους Δήμους για χρηματοδότηση, εμείς προσπαθούμε με τα χρηματοδοτικά εργαλεία που έχουμε στη διάθεσή μας να συνδράμουμε. Απόδειξη ότι δεν λέμε λόγια. Σας είπα 118 εκατομμύρια μόνο από το Υπουργείο Εσωτερικών για έργα σε σχολεία 21 Δήμων. Στη χώρα αυτή τη στιγμή δεν υπήρχαν αυτά τα χρηματοδοτικά εργαλεία τα προηγούμενα χρόνια, κυρία Κανέλη. Δεν υπήρχαν τα προηγούμενα χρόνια και αυτά τα κινητοποιήσαμε εμείς. Και αν ρωτάτε εμένα, μπορώ να σας πω ναι. Εγώ προσωπικά μετά τον Ιανουάριο του 2021, που μου εμπιστεύτηκε τη θέση αυτή αρμόδιο για τα θέματα της αυτοδιοίκησης ο Πρωθυπουργός. Τώρα, όσον αφορά τα ζητήματα που είπατε γενικά για τα θέματα της ειδικής εκπαίδευσης, νομίζω ότι αυτή η κυβέρνηση από την πρώτη στιγμή έδωσε δείγμα γραφής για αυτό το θέμα. Δεν είναι δική μου αρμοδιότητα, όμως μπορώ να σας πω ότι περισσότερες προσλήψεις και αναπληρωτών για τους οποίους στήξατε, αλλά και στην ειδική αγωγή έγιναν από αυτή την κυβέρνηση. Οι πρώτες, μάλιστα, προσλήψεις μονιμοποιήσεις έγιναν για την ειδική αγωγή και τελικά φτάσαμε πάνω από 20.000 διορισμούς στην εκπαίδευση. Δεν μπορούμε να λέμε ότι δεν γίνονται βήματα μπροστά. Ότι χρειάζονται πολλά ακόμη να γίνουν, θα συμφωνήσω απόλυτα μαζί σας. Επίσης, όσον αφορά το θέμα του εκλογικού κύκλου που δείξατε, είδω πεδίο δόξης λαμπρό για οποιονδήποτε αυτοδικαιωτικό άνθρωπο θέλει να ασχοληθεί με τα κοινά του τόπου του, να αναδείξει τα θέματα τα οποία βάζετε και εσείς στο τραπέζι. Γιατί επαναλαμβάνω, η αρμοδιότητα για τη σχολική στέγη ανήκει στους Δήμους. Έχουν κονδύλια πρώτη φορά στα χέρια τους που δεν υπήρχαν στο παρελθόν. Ας κινητοποιήσουν τους φόρους αυτούς προς όφελος της τοπικής κοινωνίας. Εμείς θα συνεχίσουμε να συνδράμουμε την αυτοδιοίκηση. Θα συνεχίσουμε να συνδράμουμε την αυτοδιοίκηση σε όλα τα θέματα που σχετίζονται
και με την ειδική αγωγή, η οποία είναι στην καρδιά όλων μας, πιστεύω, για τους λόγους τους οποίους πολύ εύλογα τα αναπτύξατε. Και αυτή είναι η απάντηση που έχω να δώσω σε αυτή τη φάση, λέγοντας ότι θα συνεχίσουμε μέσω του προγράμματος Αντώνης Τρίτσης, του προγράμματος Φιλόδημος 2 και του προγράμματος Δημοσίων Επενδύσεων να συνδράμουμε την αυτοδιοίκηση για να επιτελέσει αυτό το σκοπό. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε.